Σε τουλάχιστον 19 συλλήψεις προχώρησε η τουρκική αστυνομία κατά τη διάρκεια της διαδήλωσης γκέι οργανώσεων στην Κωνσταντινούπολη. Η διαδήλωση γινόταν σε ένδειξη διαμαρτυρίας για την απαγόρευση του Gay Pride από τις τοπικές αρχές, οι οποίες επικαλέστηκαν λόγους ασφαλείας. Οι αστυνομικές δυνάμεις έκαναν χρήση δακρυγόνων προκειμένου να διαλύσουν το πλήθος και συνεπλάκησαν με διαδηλωτές. Κατά τη διάρκεια των επεισοδίων κρατήθηκαν από τις αρχές έστω για λίγο ένας Γερμανός βουλευτής και μια Ευρωβουλευτής. Συνελήφθησαν άλλοι δύο Γερμανοί πολίτες. Δεν έχω ιδέα γιατί δύο άτομα από την αντιπροσωπεία μας, δύο νεαροί Γερμανοί, συνελήφθησαν. Δεν έκαναν τίποτε άλλο από όλους τους άλλους. Να βρίσκονται απλώς κάτω από τον τουρκικό ουρανό, δήλωσε ο Γερμανός βουλευτής των Πρασίνων, Βόλκερ Μπεκ. Τα μέτρα ασφαλείας στην Κωνσταντινούπολη είναι αυξημένα λόγω των βομβιστικών επιθέσεων που έχουν πλήξει την πόλη το τελευταίο εξάμηνο. Εκτός από τους φόβους για τρομοκρατικές επιθέσεις, εθνικιστική οργάνωση προειδοποίησε τις προηγούμενες ημέρες ότι θα υπάρξουν επεισόδια εάν επιτραπεί το Gay Pride.